Καλημέρα, Μάκη. Θέλω να δω τι θα πούνε τώρα οι εγκέφαλοι της Ένωσης Συντακτών και των Πειθαρχικών που με τιμωρούσαν τόσα χρόνια και με διέγραφαν επειδή αρνιόμουν να κάνω απεργία την ημέρα της απεργίας πιστεύοντας ακράδαντα και φέρνοντας και τον πρόεδρο της ΓΕΣΕ εδώ μέσα να λέει ότι δεν πρέπει να απεργείται όταν απεργούμε εμείς γιατί έτσι επικρατεί σιωπή και δεν το μαθαίνει κανένας. Τώρα που είναι επιτακτική ανάγκη να παίζουν όλοι, τώρα απεργούν οι συμβατικοί. Τα μεγάλα κανάλια, οι εφημερίδες, οι κύριοι όλοι αυτοί και τσιμουδιά εσείς από εκεί. Απεργοσπάστες είναι αυτοί που απεργούν την ημέρα του αγώνα και της απεργίας, Νανά. Κοίτα, να σου πω κάτι. Υπάρχει ένα κομμάτι που είναι αλήθεια. Θα βλέπεις και υπάρχει και μια άλλη οπτική και θα σας πω και τις δύο. Όπως μ' άκουσες πριν, είπα ότι για μένα είναι αδιανόητο την ημέρα που πέφτει το σήμα της ΕΡΤ δεν αφήνεις όλους. Και κατά τη γνώμη μου, άστους να λένε ό,τι θέλουν. Δηλαδή, άφησε και αυτούς που θα στηρίξουν και άφησε που θα εξαφανιστούν γιατί αυτό θα τους ξεβρακώσει και το λέω έτσι τελείως χυδαία. Εντάξει, το ότι δεν κάνανε έκτακτα δελτία ειδήσεων κάποια κανάλια που άλλη φορά μας κάνουν για την τράδε πορνοστάρ που έφτασε στο αεροδρόμιο, να το πω έτσι, και δεν κάνανε έκτακτο δελτίο ειδήσεων για το ότι κλείνει η ΕΡΤ, αυτό τους αποκαλύπτει και τους ξεβρακώνει. Συμφωνείτε σε αυτό? Ναι, βέβαια. Είναι φανερό. Οπότε εμένα δεν με πειράζει, γιατί ο καθένας θα φανεί στον ελληνικό λαό τι ρόλο παίζει, έτσι. Και αυτός που παίζει τον καθαρό ρόλο και αυτός που δεν παίζει τον καθαρό. Όμως, να σου πω και τη δεύτερη εκδοχή. Από εκεί και πέρα όμως, μπορεί ο καθένας να έχει τη άποψή του, γι' αυτό σας είπα ότι μόνο γι' αυτό θα πω τη διαφορετική μου άποψη. Μπορεί ο καθένας να έχει την άποψή του, αλλά κάθονται κάποιοι άνθρωποι και ζυγίζουν κάποια πράγματα και προσπαθούν να βρουν το καλύτερο δυνατό και υπακούν και σε μια συνέλευση εργαζομένων που κρίνει το ένα ή το άλλο. Για παράδειγμα, χθες, να σου πω αυτό το χαρακτηριστικό. Έρχεται σήμερα ο εκπρόσωπος της CBU. Πολύ σπουδαίο γεγονός, έτσι. Γιατί εκπροσωπεί όλα τα κρατικά κανάλια και έρχεται υπέρ της ΕΡΤ και φαγώθηκαν μερικοί όχι μόνο από τον αέρα της ΕΡΤ. Εγώ αυτό το λέω δημόσια, το βρίσκω χαζό. Δεν είναι χαζό, δεν είναι χαζοί άνθρωποι. Άκουσε ένα, εδώ και χρόνια λειτουργεί ένας μισθοφορικός στρατός για τους δαβατζίδες. Αυτό είναι τελειωμένο. Λειτουργούν και για τους πολιτικούς και για τους επιχειρηματικούς δαβατζίδες. Είναι φανερό λοιπόν ότι τώρα από το πεσμένο κορμί της κρατικής τηλεόρασης, της δημόσιας, γιατί το κρατικής δεν μου αρέσει, θυμίζει χούντα. Δημόσιας, γιατί το δημόσιο αφορά το λαό. Δεν είναι δημόσιο, γιατί αυτές τις, όπως είπες, τις πορνοστάρ και τις πολιτικές πορνοστάρ τους ακολουθούσε από πίσω η ΕΡΤ με το ζόρι. Και πήγαιναν ορδές μηχανημάτων, έξοδα απίστευτα στρατός, για να ταξιδεύουν μαζί με τον Πρωθυπουργό μέχρι το Συρικό Τείχος, αρκεί να δείχνουν τον Πρωθυπουργό με τον Κινέζο. Λοιπόν, αυτά είναι. Γι' αυτό δεν φταίνουν οι εργαζόμενοι γι' αυτό, Μάκη. Αντί να δείχνουν τον για να δείχνουν τον εκάστοτε Πρωθυπουργό να κάνει ανύπαρκτα έργα να εγκαινιάζει. Λοιπόν, χούντα. Και να σου πω κάτι, Νανά μου. Ναι. Δεν είναι χούντα. Απλά δεν είναι δημοκρατία. Και αυτό έπρεπε να το τονίσουμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Η ΕΡΤ δεν είναι το πρόβλημα του ελληνικού λαού. Ξέρεις πολύ καλά ποιο είναι το πρόβλημα. Είναι το φαγητό του, είναι η δουλειά του, είναι η ψυχαγωγία του, είναι η αξιοπρέπειά του, είναι η οικογένειά του, είναι η νοσηλεία του, είναι το δίκαιο του. Απλά τώρα με την ΕΡΤ, με αυτή την αφορμή, βγαίνει και κρύγνεται όλη αυτή η αγωνία και ο θυμός των συμπατριωτών μας. Και αυτό είναι το μεγαλειώδες, ότι ο δημοσιογράφος δια του προσώπου και δια του εκπροσώπου του δημοσιογράφου της ΕΡΤ, ο δημοσιογράφος εκφράζει και είναι στο φυσικό του περιβάλλον τον πόνο του ελληνικού λαού. Τώρα ο δημοσιογράφος είναι αυτό που έπρεπε να είναι. Και εκεί συμφιλιώνονται οι πολίτες με τους δημοσιογράφους στο πουλίο της ΕΡΤ και επιστρέφει η δημοσιογραφία στο φυσικό της περιβάλλον. Όχι εκεί που το θέλει η Ένωση Συντακτών, όχι εκεί που το ήθελαν τα ραδιοτηλεοπτικά συμβούλια, όχι εκεί που το ήθελαν δηλαδή οι κυβερνήσεις. Όταν λέτε, καταρχήν θέλω να κάνω μια παρατήρηση που την κάνω κάθε φορά. Όταν λέτε όλοι οι Ένωση Συντακτών, δεν πρόκειται για μια κυρία, έτσι. Πρόκειται για πολλούς ανθρώπους με διαφορετικές απόψεις, με διαφορετικές στάσεις και εκπροσωπούν και διάφορα πράγματα. Εγώ, για παράδειγμα, που δεν ανήκω σε κανένα κόμμα συνειδητά, γιατί με ξέρεις απολύτικη δεν είμαι, δεν παίρνω γραμμή από πουθενά. Ούτε, και μπορεί να κάνω λάθος, αλλά είναι δικό μου, μπορώ εύκολα να το αναγνωρίσω, γιατί δεν επακούω σε καμία γραμμή. Λοιπόν, κι εγώ είμαι εσιαία.
Και εσύ, μπορεί να είναι και ο άλλος συνάδελφος, δεν είμαι η μόνη, υπάρχουν και άλλοι συνάδελφοι. Δεν είναι ένα. Εννοώ πολύ όταν καλά. Είναι, λοιπόν, η ΕΣΥΑ δεν είναι ένας. Όχι, είναι βέβαια. Πολλοί με διαφορετικές απόψεις. Όχι, αλλά δεν, όταν λέω και ΕΣΥΑ. Και διαφορετικά συμφέροντα, για να το πω και πιο κοινικά. Βεβαίως, εννοώ τα προεδρία της, εννοώ αυτούς οι οποίοι. Και τα προεδρία, και εγώ στο προεδρείο είμαι. Ναι, εννοώ αυτούς οι οποίοι έπαιρναν τις αποφάσεις. Πώς να το κάνουμε δηλαδή. Βέβαια, και ο Σαμαράς ήταν στη Νέα Δημοκρατία. Λέει τώρα ότι δεν έχει σχέση με αυτούς. Έχει πιει από το Άγιο Δισκοπότηρο. Πώς να το κάνουμε. Και η ΕΡΤ φυσικά είναι άνθρωποι. Δεν είναι κάποια κυρία όπως η ΕΣΥΑ. Και εκεί μέσα λοιπόν οι εγκάθετοι έκαναν κουμάντο. Υπάρχει η ευθύνη, η συλλογική ευθύνη ενός οργάνου. Υπάρχει. Αλλά από εκεί και πέρα, όταν δημόσια έχει εκφράσει κάποια πράγματα, αυτά πρέπει να λαμβάνονται υπόψη. Νομίζω δεν είναι. Εσένα δεν σε συμπεριλαμβάνει το πακέτο αυτό, διότι η στάση σου είναι διαχρονική. Επομένως. Δεν θα ήταν και αστείο να εννοούμε κάτι τέτοιο. Όπως επίσης δεν εννοούμε για τους εργαζόμενους ΣΕΡ των 800, 700 και 1000 ευρώ. Δεν έχουν καμία σχέση με τους εγκάθετους αλεξιπτωτιστές της εκάστοτε κυβερνήσεως οι οποίοι έπαιρναν μισθούς των 300.000 ευρώ. Δεν, και, ναι, γι' αυτό είπα πριν. Και παραγωγές του 1 και του 1,5 εκατομμυρίου. Διαχρονικά έκαναν αυτά. Λοιπόν, χθες κάναμε έτσι την εκπομπή. Ήταν ο Σεραφείμ Φιντανίδης, ο αγαπητός σου, ο οποίος είναι ο πρώτος που βγήκε. Θυμάσαι ότι είχα μια μεγάλη κόντρα τότε με την Ολυμπιάδα και τα Ολυμπιακά έργα. Και ο Σεραφείμ όμως δεν νομίζω, γιατί με ρωτάνε πολύ για ποιο λόγο ήταν ο Σεραφείμ χθες μετά από όσα είχαν γίνει. Μα είστε καλά, λέω. Έχει καμιά ιστορία. Για ποιο λόγο εμφανίστηκε να μιλάει. Η ιστορία αυτού του ανθρώπου. Ρωτάγανε γιατί μιλάει. Ναι. Αν δεν μιλήσει ο Φιντανίδης, θα ήταν ντροπή του. Έμα, για το όνομα του Θεού. Και εν πάση περιπτώσει, είπε το πιο σοφό. Είναι δυνατόν εσείς να απεργείτε την ημέρα που χρειάζεται να ακουστεί παντού η φωνή των ανθρώπων που απεργούν και διαμαρτύρονται? Είναι δυνατόν να υπάρχει. Ναι, βρε να είναι Μάγκη, αλλά το έλεγα και χθες προηγουμένως με τον Νίκο. Γιατί δεν λαμβάνετε υπόψη ότι τη στιγμή που ο καθένας μπορεί να λέει ελεύθερα ό,τι θέλει, οι άνθρωποι, ξέρεις τι είπαν στη συνέλευση, δεν θέλουμε να σκυλεύσει κανένα στο σώμα της ΕΡΤ. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί κάποιοι χρησιμοποίησαν, ας πούμε, τα ολιγόλεπτα. Η ανακοίνωση της ΠΟΕΣΥ μίλαγε για ολιγόλεπτα δελτία ειδήσεων για τα απεργιακά της ΕΡΤ. Και χρησιμοποιήθηκε από κάποιους εναντίον της ΕΡΤ. Άκουσε κάτι, Νανά, ο συνδικαλισμός έχει νι μαύρες. Δεν το είπαμε εμείς, θέλω όχι τα σωματεία. Επίτρεψέ μου να σου πω. Ο συνδικαλισμός έχει γράψει μαύρες σελίδες. Από αυτά που αποκάλυψα για τη ΓΕΣΕΕ και τους γκάγκστερ αυτούς που είχαν κάνει ολόκληρη συμμορία που αφαιρούσαν σπίτια ανθρώπων, έκαναν τοκογλυφία και είχαν και διαφημιστική εταιρεία η οποία διαφήμιζε την Coca-Cola. Για να το πω εγώ, επειδή είχα κάποτε επίτροπους από πάνω μου στην τηλεόραση, μην πω αυτή τη λέξη. Άκουσε να δει. Άκουσον που ζούμε. Μην πεις τη λέξη Coca-Cola. Εγώ όμως θέλω να σε διορθώσω. Ο συνδικαλισμός δεν έκανε. Για μένα ο συνδικαλισμός είναι ιερό πράγμα. Είναι ύψιστη μορφή της πολιτικής, γιατί αφορά την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, τη ζωή τους, τη δουλειά στο σπίτι τους. Κάποιοι συνδικαλιστές να λέτε. Κόψτε το αυτό ο συνδικαλισμός. Όχι, ο συνδικαλισμός. Όχι, όχι, όπως στη Γαλλία, στην Ιταλία αποδέχθηκαν όλοι, κατάλαβαν ότι αυτό ο συνδικαλισμός δεν προάγει ούτε τους εργαζόμενους ούτε τα συμφέροντά τους. Έτσι, λοιπόν, εκπροσωπούσαν τα δικά τους συμφέροντα. Μάκη, διορθώστε το. Οι συγκεκριμένοι συνδικαλιστές. Σωστά, οι συγκεκριμένοι. Οι συγκεκριμένοι. Αλλά να σου πω κάτι, Νανά μου. Να σου πω, αγαπητή μου Νανά, δεν με ενοχλεί καθόλου όταν ο αναρχοαυτόνομος φωνάζει αλήτες ρουφιάνοι δημοσιογράφοι. Γιατί ξέρω ότι έχει γεμίσει και αλήτες και ρουφιάνους και μη δημοσιογράφους. Πώς να το κάνουμε? Με την ευκαιρία το είδε το συνδικαλιστή που βγάλαμε ως μαχόμενοι δημοσιογράφοι. Είναι μία του Κουτσογιώργου. Έχει τρία κουτάκια που το ένα λέει αλήτες, το άλλο ρουφιάνει, το άλλο δημοσιογράφοι. Και είναι ένας τυπάκος, έχει ψηφίσει το τρίτο και λέει: εγώ ψήφισα. Δηλαδή, εμείς μόνο τους δημοσιογράφους θέλουμε. Μα έτσι είναι. Έτσι έξω είναι. Οι άλλοι. Αυτή είναι η αλήθεια. Και σήμερα συμφιλιώνεται ο κόσμος με τον δημοσιογράφο στο προάβλιο της ΕΡΤ. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Αυτό ήταν συγκινητικό, έτσι. Από τον πρώτο βράδυ ήταν απίστευτα συγκινητικό. Με το που ακούστηκε, 10.000 άνθρωποι κατευθείαν ήρθαν στην ΕΡΤ. Δηλαδή, μου σηκώθηκε τρίχα. Πραγματικά πολύ συγκινητικό. Γιατί τα απολωλώτα πρόβατα επέστρεψαν στο παχνί τους. Αυτό είναι το παχνί των δημοσιογράφων. Δεν είναι το παχνί ούτε οι συνεδριάσεις των κομμάτων, ούτε τα ταξίδια τα πρωθυπουργικά,
ούτε οι συναυλίες, ούτε οι δεξιώσεις. Είναι ο αγώνας. Οι δημοσιογράφοι είναι στα πολεμικά πεδία και σκοτώνονται και χάνουν τη ζωή τους στο ρεπορτάζ του δρόμου και χάνουν τη ζωή τους από τους εμπόρους ναρκωτικών. Ούτε τα payroll, ούτε τα γραφεία τύπου. Στο δρόμο είναι η δουλειά μας. Αυτό ακριβώς και αυτό το δείχνει ο κόσμος. Ο κόσμος, ο λαός, πάντοτε. Εγώ δεν υποστηρίζω ποτέ. Είμαι τη σχολή του Ραφαηλίδη. Μην χαϊδεύεις τα αυτιά κανενός, μην γίνεσαι λαϊκιστής. Οι λαοί δεν έχουν πάντα δίκιο. Στη Γερμανία σήκωσαν το χέρι όλοι μαζί με τον Χίτλερ. Ελαχιστότατοι. Στη Χούντα, θες να σου θυμίσω πόσοι αγωνίστηκαν εναντίον της Χούντας. Θυμάσαι ότι υπήρχε μαύρη σιωπή. Θυμάσαι, εσύ τα θυμάσαι. Γιατί είσαι στη γενιά που τάζεσαι. Γιατί θέλεις τώρα, να σου πω, μπορούμε να επικεντρωθούμε τώρα στην ΕΡΤ, που είναι πολύ σημαντικό και είναι απίστευτο. Εδώ σε μας καμία είδηση όμως, Ζενάνα. Δώσε μας καμία είδηση τώρα. Τι γίνεται. Νίκο, θα σου πω, επειδή μίλησε γι' αυτό η Χούντα, ο κόσμος που μίλαγα εγώ, πολίτες, δεν μιλάω για τους δημοσιογράφους, που υπήρξαν και δημοσιογράφοι που δούλεψαν 30 χρόνια στην ΕΡΤ και ήρθαν εκεί κλαίγοντας μετά από 30 χρόνια, που βλέπανε την εικόνα της ΕΡΤ εκείνη την ώρα και ξαφνικά έπεσε μαύρο και πάθανε σοκ. Σαν ήταν δικτατορία. Ωραία. Λοιπόν, πού πάει το πράγμα τώρα, Νανά? Περιμένετε βεβαίως και την απόφαση του Συμβουλίου του Κρατίας. Περιμένουμε τη Δευτέρα. Μήπως αλλάξει κάτι. Περιμέναμε όλες τις μέρες, δηλαδή περιμέναμε. Οι εργαζόμενοι και με αυτούς και εμάς. Περιμέναμε μήπως και αντισταθούν λίγο περισσότερο, να το πούμε έτσι, το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΡ. Ματέως περιμέναμε. Θα έπρεπε να έχουν αντισταθεί, γιατί αυτό είναι θέμα δημοκρατίας πλέον. Δεν είναι μόνο το ότι είναι 2.500 εργαζόμενοι, 2.650 στον δρόμο. Είναι θέμα δημοκρατίας. Περιμέναμε λίγο περισσότερα πράγματα, όχι λίγο περισσότερα. Περιμέναμε να αντισταθούν. Να αντισταθούν. Πώς το περιμένατε αυτό, ρε Νανά, με συγχωρείς. Δηλαδή, μπορείς να περιμένεις επανάσταση από το Κουβέλη και το Βενιζέλο? Υπάρχει για κάποιους ανθρώπους, εξακολουθεί να υπάρχει, υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Δεν συμφωνούμε με τη συμμετοχή. Εμείς λέγω, είναι από αυτούς που δεν συμφωνούν, τι δουλειά έχουν, ας πούμε, οι άνθρωποι αυτοί εκεί πέρα. Αλλά ακόμη και οι δικοί τους ψηφοφόροι έχουν κόκκινες γραμμές. Και αυτό έχει ξεπεράσει την κόκκινη γραμμή, το να δέχεσαι αυτή τη φασιστική πράξη, την εκτροπή του πολιτεύματος, όπως το κλείσιμο της ΕΡΤ. Και περιμέναμε με αυτή τη λογική, περίμενε πολλοί κόσμος, ότι θα αναλογιστούν τις ευθύνες τους και θα πούνε ως εδώ και μη παρέκει, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Και οι δηλώσεις που κάνανε κάποια στιγμούλα ο κύριος Βενιζέλος και ο κύριος Κουβέλης, αυτό δείχνανε. Είναι ουτοπία να πιστεύουμε πλέον ότι υπάρχουν κόκκινες γραμμές, γιατί τις κόκκινες γραμμές τις έχουν μετατοπίσει επανειλημμένως οι κύριοι αυτοί και μας έχουν στριμώξει σε μια αφόρητη γωνία. Δεν υπάρχει περίπτωση να συμφιλειωθεί κόσμος με τέτοιους ανθρώπους που δεν εννοούν να καταλάβουν ή που δεν έβαλαν τροχοπέδι στις συντάξεις των ανθρώπων, στα φάρμακά τους, στην νοσηλεία τους, στο φαγητό τους το καθημερινό, στην αξιοπρέπειά τους. Δεν καταλαβαίνουν οι κύριοι αυτοί από κόκκινες γραμμές, Νανά. Έχεις δίκιο, αλλά βλέπεις, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Πάντα λες ότι υπάρχει ένα σημείο πέρα από το οποίο δεν είναι δυνατόν να πάει, ας πούμε, ένα κόμμα της αριστεράς, π.χ. όπως είναι αυτά τα δύο. Και δεν μας σώζει ούτε ο πρόεδρος CBU εδώ πέρα, ούτε η διευθύντρια του προγράμματός της. Κανένας από αυτούς. Είναι μια παρηγοριά στον άρρωστο πριν βγει η ψυχή του. Οι λαοί δεν δίνουν με τους πρόεδρους CBU λύσεις. Δίνουν με την παρουσία τους στο δρόμο. Και για να υπάρξει λύση, Νανά, θα πρέπει 20-30-40 χιλιάδες της Μεσογείων απέναντι από το Μέγαρο της Αγίας Παρασκευής, της ΕΡΤ, να είναι εκατομμύρια. Διαφορετικά δεν αλλάζει το σκηνικό. Πίστεψέ με, άλλη μία φιέστα θα έχουμε και θα τελειώσει εκεί. Ναι, αυτό τώρα εγώ δεν μπορώ. Αυτό το μήνυμα, αυτό προσπαθούμε να περάσουμε στον ελληνικό λαό, ότι αυτό πρέπει να μην συνεχίσει να υπομένει αυτή την κατάσταση όπως τα είπε. Του κόψανε τις συντάξεις, τους κόψανε τους μισθούς. Έχουμε 1,5 εκατομμύριο άνεργους. Εμείς έχουμε 5.700 μέλη. Από τα 5.700 μέλη, περίπου 2,5 με 3.000 είναι η άνεργοι απλήρωτοι. Εγώ σκέφτομαι να αυτούς τους. Το σοκ που έχουν υποστεί οι πραγματικοί εργαζόμενοι,
Και όχι. Εντάξει, οι πραγματικοί εργαζόμενοι με μισθούς, άστα να μην τα συζητήσουμε. Αυτό το γνωρίζεις πολύ καλά ποιο είναι το σοκ που υφίσταται μια οικογένεια όταν. Γιατί υπάρχουν πολλές οικογένειες που και ο σύζυγος και η σύζυγος εργάζονται στην ΕΡΤ και αυτοί οι άνθρωποι με παιδιά σήμερα μένουν στον δρόμο και δεν γνωρίζουν αύριο αν θα μπορούν να κουβαλήσουν ούτε το γάλα του παιδιού τους στο σπίτι. Εκεί, να τους δεις εκεί να κλαίνε. Έχω δει πολλούς να κλαίνε. Έχω δει στο Alter να κλαίνε, σε εφημερίδες που κλείνουν να κλαίνε, σε ραδιόφωνα που έκλεισαν να κλαίνε, στο Flash κλαίνε. Στο Flash δεν κλαίνε. Δεν κλαίνε στο Flash. Για πού είναι όλοι αυτοί, να σου πω κάτι. Κάνανε μια γενναία κίνηση, δηλαδή προσπάθησαν να πάρουν την τύχη στα χέρια τους. Εύχομαι να το πετύχουν και να πάει καλά. Ας καταλάβουν και καλοί μου συνάδελφοι και καλοί μας συνάδελφοι στην ΕΡΤ ότι ολιγόρησαν όταν στους άλλους κοβόταν το ψωμί, το φαΐ, το νερό. Δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο. Εκεί μέσα οι αλεξιπτωτιστές κυβερνούσαν. Οι εγκάθετοι κυβερνούσαν. Να το ξέρω. Το γνωρίζω πολύ καλά. Αλλά έπρεπε να σηκωθούν όλοι στο πόδι και να πούν τώρα θα πεινάσουμε και εμείς μαζί τους. Δεν φταίνε αυτοί. Δεν φταίνε, αλλά έπρεπε να σκοθούν στο πόδι. Να πεινάσουμε μια ώρα αρχίτερα, γιατί θα πεινάσουμε. Το να πεινάσω μετά από δύο μέρες δεν έχει σημασία γιατί όταν θα πεινάσω. Είναι ένα άλλο έγκλημα. Το Alter δεν είναι ένα έγκλημα. Η αυριανή που είναι τα χρόνια πλήρω την κλίση δεν είναι έγκλημα. Ο φύλαθλος δεν είναι ένα έγκλημα. Η απογευματινή δεν είναι ένα έγκλημα. Λοιπόν, η Μαριλένα. Δεν είναι ένα έγκλημα αυτό που έχει κοπεί τώρα στα δύο, το πώς έμειναν ένα χρόνο οι άνθρωποι απλήρωτοι. Ο ελεύθερος δεν είναι. Δεν του αναφέρω κι άλλα. Με το Σέντρα FM, με την Εξέδρα, πόσα εγκλήματα θέλεις να σου αναφέρω. Θα έχουμε μια ωραία συγκέντρωση. Μπορεί να ξεχνάω και άλλα να μας συγχωρέσουν οι συνάδελφοι. Δεν είναι μόνο ένα. Είναι πολλά τα εγκλήματα. Φυσικά είναι εγκλήματα. Και η ελευθεροτυπία είναι ένα έγκλημα. Και όλα τα, όλα από τη μεριά τα οποία έχουν. Της εργοδοσίας, έτσι. Εγώ δεν θέλω να πάρω θέση. Το ότι δεν πληρώνει η εργοδοσία έφτασε την εφημερίδα εκεί που έχει φτάσει. Δεν είναι μόνο η εργοδοσία. Δεν είναι μόνο η εργοδοσία στην ελευθεροτυπία. Είναι, γνωρίζεις πολύ καλά πόσα επιχειρηματικά παιχνίδια πέτυχαν στην πλάτη των δημοσιογράφων. Επειδή τα λέμε όλα και επιχειρηματικά και πολιτικά. Δηλαδή το πώς δινόντουσαν τα δάνεια. Έτσι. Και πώς δεν δινόντουσαν. Και πού πήγαιναν αυτό είναι τα πολιτικό χρήματα. Θέμα. Και πού πήγαιναν τα χρήματα θέμα. Από τα δάνεια. Λοιπόν, γι' αυτό είπα. Σε φιλώ, σε χαιρετώ και θα τα πούμε σύντομα πάλι. Okay, καλή τηλεοπτικά. Μέρα, να καλωσορίσουμε τη Μαριλένα Κατσίμη, δημοσιογράφο. Τη συνάδελφο. Καλημέρα. Καλημέρα, Μαριλένα. Καλό μεσημέρι, μάλλον. Καλό μεσημέρι, να είσαι καλά. Το καλημέρα είναι πιο ευρωπαϊκό πλέον. Διότι μέχρι να σκοτεινιάσει καλημέρα, λένε οι άλλοι. Εμείς την έχουμε χωρίσει σε μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ, Κυριακάς και εορτάς. Και δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Μαριλένα, τις πρώτες εντυπώσεις σου από τις εξελίξεις τις χθεσινοβράδινες, τις χθεσινές μάλλον και τις σημερινές, οι οποίες θα κορυφωθούν με μια μεγαλειώδη εκδήλωση που πρόκειται να γίνει. Θα γίνει μια εκδήλωση με όλες τις ορχείς. Είμαι πάρα πολύ σοκαρισμένη με αυτό που έγινε. Mm-hmm. Το ακούω από ότι θα γίνει, δηλαδή εδώ και περισσότερο από ένα μήνα το είχα γράψει, το είχε γράψει η εφημερίδα του Συντακτών, μετά το έγραψε η Real κτλ. Κτλ. Βγαίναν το διαψεύδαμε, αλλά δεν το πιστεύαμε. Σου λέω την αλήθεια. Δηλαδή, εγώ προσωπικά δεν το πιστεύω. Λέω, εντάξει, κάτι άλλο παίζεται εδώ και πάνε σε αυτό που κάνουν ω συνήθω, να μα δείξουν το χειρότερο σενάριο, ώστε να γίνει κάτι λίγο καλύτερα και να πούμε εντάξει, πάλι καλά είμαστε. Πραγματικά έχουμε μείνει άναυδοι με αυτό που έκαναν και είναι πρωτοφανές. Και αυτό φαίνεται και από την αντίδραση του κόσμου εδώ, αλλά και από την αντίδραση διεθνώς. Αυτό δεν ξαναγίνει. Ακούσα από τον πρόεδρο του CBU, είπε αυτό μόνο με την Ανατολική Γερμανία μπορώ να το συγκρίνω, με τίποτα άλλο. Είναι κάτι εντελώς αντιδημοκρατικό και αντισυνταγματικό. Δηλαδή δύο άνθρωποι πετάνε 3.000 ανθρώπους στον δρόμο, έτσι, χωρίς κάποιο συγκεκριμένο λόγο και λένε απίστευτα ψέματα. Διότι αυτοί που κακοδιαχειρίστηκαν την ΕΡΤ τον τελευταίο χρόνο και όλα αυτά που λέμε, για όλα αυτά που λέμε έχουμε στοιχεία, τα έχουμε πει, έχουμε δώσει συνεντεύξεις τύπου, τι έγινε ακριβώς τον τελευταίο χρόνο σε κακοδιαχείριση από τη συγκεκριμένη διοίκηση. Λοιπόν, έρχονται αυτοί οι κύριοι. Έτσι που έριξαν την ΕΡΤ στα βράχια. Δεν λέω ότι δεν γινόταν και πριν αυτά τα πράγματα. Αλλά τέλος πάντων, όταν ανέλαβαν αυτοί, είχε μπει σε κάποια τάξη η ΕΡΤ.
Είχε είχαν μειωθεί μισθοί σε όλους μας, δεν υπήρχε άνθρωπος να παίρνει πάνω από 2.700, επαλόγω, δύο λεφτά δεν έπαιρνε πάνω από τόσο. Και τέλος πάντων κάπως οι εξωτερικές παραγωγές είχαν μειωθεί, κάπως υπήρχε μια διαφάνεια. Τώρα ξανάρχισε κάτι το πανηγύρι, δηλαδή κάνανε προσλήψεις την ώρα που απολύτουν από παντού κόσμος, εδώ πέρα κάνανε προσλήψεις σε άτομα που δεν είχαν τίποτα να κάνουν, δηλαδή παίρναμε ανθρώπους που δεν χρειαζόμαστε. Ενώ δεν είχαμε ρεπόρτερ, δεν είχαμε κομμότρες, παίρναμε συμβούλους και παρουσιαστές που δεν χρειαζόμαστε. Άξιο Μαριλένα μου. Μαριλένα, για να κάνουμε μια κουβέντα που θα καταλάβει και ο κόσμος. Ναι. Πέρα από τα ωραία σχόλια που γράφουν οι τηλεθεατές μας τώρα για σένα, γιατί σε έχουν συνδέσει με όλη αυτή την αδικία, με όλη αυτή την ακατανόητη συμπεριφορά, να έχεις μια εκπομπή που πάει καλά, είναι συμπαθής παρουσιαστές, κάνει ωραία νούμερα, έχει συμφέρει δηλαδή σε ένα κανάλι, ξαφνικά να σε πετάνε εκτός, γιατί ας πούμε έκανες ένα σχόλιο για το Δένδια ή γιατί δεν τους έκανες το χατήρι να πεις αυτά που γούσταρα να πεις. Άκουσε να δεις. Εσύ προσπαθείς... Αξιολογήθηκα εγώ δηλαδή για να μου πετάξουν έξω. Εγώ θέλω να αξιολογηθώ. Όχι, όχι, δεν θέλω να... Ναι. Άκουσε με λίγο. Εσύ προσπαθείς να ερμηνεύσεις τα γεγονότα με την δημοσιογραφική και τηλεοπτική σου αθωότητα. Αυτή είναι κακοποιή. Μην προσπαθήσεις, πρέπει να μπεις στην νοοτροπία των κακοποιών για να καταλάβεις πώς λειτουργούν τα πιστόλια. Εάν πας εσύ τώρα με συμπεριφορά της κόρης μου που είναι στα νήπια και τα βλέπει όλα ροζ και αθώα να καταλάβεις γιατί οι γκάγκστερ πυροβολούν, δεν θα το καταλάβεις ποτέ, για να το καταλάβει και ο κόσμος. Όταν είχαμε κάνει το Κυριακάτικο δεύτερο πρόγραμμα με τον Γιομπαζολιά στην ΕΡΤ και είχε μαζέψει ό,τι καλύτερο υπήρχε από το ιδιωτικό ραδιόφωνο, η ΕΡΤ κατόρθωσε μέσα σε ένα μήνα να έχει το πρώτο ραδιόφωνο σε όλη την Ελλάδα. Και πήγαν και το κλείσαν. Γιατί ακριβώς γούσταραν ένα εργαλείο. Αν η ΕΡΤ κάνει 5%, 6 και 7, δεν φταίνει οι δημοσιογράφοι που θα μπορούσαν να το πάνε στο 27 και στο 37. Φταίνε οι άνθρωποι του μηχανισμού που γουστάρουν να έχουν προπαγάνδα. Και την προπαγάνδα ο κόσμος δεν θέλει να τη δει. Δεν τη γουστάρει. Και αυτό δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Γιατί αυτοί πληρώνουν να έχουν προπαγάνδα. Να εξυπηρετείται ο στρατός τους, ο κομματικός, τα κομματόσκυλά τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αγαπητή μου Μαριλένα. Επομένως εσύ ήσουν έκπτωτη εξ αρχής εκεί μέσα. Γιατί είχες αξιοπρέπεια. Και εσύ ανήκεις σε αυτόν τον κόσμο της ΕΡΤ που εργάζεται, τον αξιοπρεπή που γούσταρε να τη δει να ανεβαίνει, να κάνει νούμερα, να είναι ανταγωνιστική. Αυτοί δεν τη θέλουν, ξέρεις τι λένε. Εμείς κάνουμε κουλτούρα. Κουλτούρα όμως είναι ο Φελίνη. Κουλτούρα δεν είναι ο Παπανδρέου, ο Καραμαλής και ο Σαμαράς. Δεν νοείται έτσι. Πρόσεξε. Μπορεί οι αυτοκράτορες να μην φταίνε τόσο όσο οι αυλοί τους. Μπορεί να μην γνωρίζουν αυτά που κάνουν οι αυλικοί τους. Όμως, διαχρονικά οι αυλικοί είναι πάντοτε πιο επικίνδυνοι από τους αυτοκράτορες, ναι ή όχι? Σε αυτό έχεις δίκιο. Εγώ δεν ξέρω αν είναι κακοποίη ή δεν είναι. Μα και ούτε λέω τίποτα τέτοιο. Εγώ λέω ότι αυτό το πράγμα που γίνεται είναι παραλογό και αντιδημοκρατικό. Και γι' αυτό έχουν γίνει ρεζίλοι διεθνώς και δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, πιστεύω ότι δεν είναι πιατών και θα το πάρουν πίσω. Διότι δεν γίνονται αυτά τα πράγματα σε μια δημοκρατική χώρα. Και εγώ πιστεύω ακόμα ότι έχουμε δημοκρατία, δεν είναι αυτό όπως λένε πολλοί. Εγώ πιστεύω ότι έχουμε δημοκρατία και μου φαίνεται ότι από τη στιγμή που έχουμε δημοκρατία αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να βγαίνει ο καθένας και να λέει αυτά που λέει. Χωρίς να δίνει στοιχεία κτλ. Γιατί εδώ βγήκε ο κ. Στουρνάρας και είπε κάτι πράγματα που δεν ισχύουν. Δεν ισχύουν απλά. Yeah. Δεν μπορείς να μιλάς χωρίς τη και να λες ότι άρλεμπας κάτι μέσα στο κεφάλι και ένας υπουργός. Λυπάμαι. Έτσι, έτσι. Φαντάζομαι ότι είσαι στην ΕΡΤ, έχεις πάει εκεί, έτσι δεν είναι? Βέβαια είμαι στην ΕΡΤ, 24 ώρες το στρώ, δεν κοιμόμαστε καθόλου. Έχουμε τη συμπαράσταση του κόσμου, είναι συγκινητική η συμπαράσταση του κόσμου. Συνεχώς έρχονται εδώ νέα παιδιά ηλικιωμένοι και μας λένε, δεν το κάνουμε για εσάς, το κάνουμε για τη δημοκρατία. Διότι έτσι και κλείσουν εσάς μέσα σε μία νύχτα, τότε ποιο είναι το επόμενο βήμα? Δηλαδή, ό,τι δεν λειτουργεί, όταν πιστεύουν αυτοί θα το κλείνουν. Θύμισε μου κάτι, αγαπητή μου Μαριλένα, η σχέση σου ήταν σχέση παραγωγής εξωτερικής εκπομπής ή υπαλλήλου μες στην ΕΡΤ?
υπαλλήλου. Εγώ ήμουν καναλική υπάλληλο μόνιμα. Δεν υπάρχουν μόνιμοι δημοσιογράφοι, ορίστου χρόνου. Ορίστου χρόνου, ναι. Επομένως, τώρα φαντάζομαι ότι είστε, έτσι κι αλλιώς είστε οριστικού χρόνου όλοι εκεί μέσα. Και, καλά, και συγκεκριμένο. Και πρόγραμμα τώρα, έτσι, γιατί υπάρχουν και πολλοί που δεν κάνουν πρόγραμμα για κάποιο λόγο φυσικά. Αυτοί που βγαίνουν τώρα είναι όλοι χαμένοι από χέρι, όπως καταλαβαίνεις. Ναι. Εγώ ήμουν και πριν χαμένο, δεν έχω χάσει τίποτα άλλο. Τι να πω, η συμπαθής παρουσία του Πρόεδρου Συμπηγιού, αλλά πίστεψέ με ότι θεσμική θέση δεν έχει πάνω σε αυτά τα θέματα, ούτε για να τον δεχθεί ο Πρωθυπουργός, ούτε για να επηρεάσει τις καταστάσεις. Όπως αντιλαμβάνεσαι, θεσμικός είναι μόνο ο λαός. Και σήμερα ελπίζω στις 6 το απόγευμα, δίνει εκδήλωση με τις συμφωνικές όλες οι ορχήστρες, είναι και κρατική και λυρική. Όλα. Ας ελπίσουμε, ενώ και ότι θα έρθει ο κόσμος, πάντως δεν περίμενε κανείς από την ανταπόκριση και φυσικά ούτε η κυβέρνηση. Εγώ πιστεύω ότι η κυβέρνηση πήγε να παίξει το κλασικό παιχνίδι του κοινωνικού χρηματισμού. Ότι σε μια την χαραμοθόδη και να κλείσει, ρε παιδί μου, τι έγινε τώρα και σε χιλιάδες ακόμα εργαζόμενοι στον δρόμο. Από τη στιγμή που έχουμε χίλιους από τον ιδιωτικό τομέα, όμως αυτό δεν παίζει πια. Ο κόσμος δεν τα χάθηκε αυτά τα πράγματα. Το νου σας μην το θεωρήσουν φεστιβάλ επιδαύρου. Το νου σας. Διότι τα μουσικά όργανα είναι πολύ ωραία. Οι ορχήστρες, εγώ πεθαίνω για αυτές τις ορχήστρες όλες και για τις χοροδίες της ΕΡΤ. Αλλά το νου σας, εκείνο που χρειάζεται τώρα είναι αγώνας. Ο κόσμος είναι εκεί, δεν είναι για την ΕΡΤ και τις συμφωνικές. Ο κόσμος είναι για τον πόνο του, τον καημό του, τον οποίο για πρώτη φορά αισθάνεται ότι τον εκφράζουν δημοσιογράφοι. Και σας τιμά και μας τιμά ιδιαίτερα όλους. Αυτή η συμπεριφορά του κόσμου. Διαφορετικά θα καταντήσει κάτι γραφικό που θα αδειάσει, θα μείνουν τα σκουπίδια στο δρόμο και οι άλλοι ανέγκυχτοι να συνεχίσουν τις αγαθοεργίες αυτές, τις καλές τους πράξεις αυτές. Μάκη, δεν θα ακούω καθόλου. Το φαντάζομαι, γιατί είσαι και σε κόσμο, έχει φασαρία. Σε χαιρετώ. Ναι. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αυτά και με τη Μαριλένα Κατσίμη. Τι με κοιτάς. Η σειρά σου ρε να απολυθείς κάθαρμα. Έξω. Μακάρι. Η εργοδότη σκληρό. Πάρε δρόμο, εξαφανίσου από εδώ. Στον δρόμο. Πίνα εκεί να μάθετε. Άντε στη σύνταξη λίγο να ξεκουραστεί. Είδες ο φιλελευθερισμός. Το πρόσωπο τώρα δείχνει το πράγμα. Αυτή είναι η πραγματική δεξιά. Η πραγματική δεξιά είναι αυτή η οποία δια των επιστημόνων της, δια των επικοινωνιολόγων της, για όλων αυτών των ικανότατων όμως προσωπικότητων. Τον άκουγα και τον κύριο Φλέσσα χθες, τον άκουγες στο δελτίο. Μου σηκώθηκαν οι τρίχες. Όρθιο στο κεφάλι. Εγώ έχω να καταγγείλω κάτι δημόσια. Έχει να πληρώσει την ανιψιά μου, η οποία είναι υπαλληλός του της Ίβιτας. Έχει να την πληρώσει 3 και 4 μήνες. Έτσι. Τι είναι και επιχειρηματίας, κύριο Φλέσσα. Και έχει δηλώσει, έγινε μέσα στο άρθρο 99. Επτόχευση. Ναι. Γι' αυτό μιλούσε έτσι. Έτσι. Και έλεγε: ωραίο είναι αυτό το επικοινωνιακό μοντέλο, λέει, του να συγκινηθεί ο κόσμος. Ο προσωπικός σύμβουλος του κ. Κώστα Καραμανλή, όταν ήταν η εφημερία, έτσι, και ξέραμε να μοιράσουμε την πίτα. Έλα, ρε, σώπα, έτσι, κάτι τώρα, ξέρω και εγώ. Να σου πω όμως, δεν με βγάλατε στο τηλέφωνο να του αλλάξω τα φώτα, να του φύγει η ψυχή που μου λέει ότι το παιδάκι του υπαλλήλου της ΕΡΤ, το οποίο είπε για το παραμύθι του δράκου της Νερή, είναι επικοινωνιακό μοντέλο για να δημιουργήσει συμπάθεια. Και αυτό θα έχει εφαρμόσει αυτά τα μοντέλα, άλλωστε. Όχι. Γιατί το παιδάκι να μην ακολουθεί τα μοντέλα του, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Μα θα μπορούσαν όλοι αυτοί. Επειδή ήταν αποτελεσματικό γι' αυτό τον πειράζει. Όχι, επειδή απέτυχε επιχειρηματικά, επειδή προστάτευσε τα πλούτη του. Ξέρεις γιατί απέτυχε επιχειρηματικά. Γιατί. Τελείωσε το κρατικό δίαιτον. Από σύμβουλο του Καραμαλή, να του κάνει όλες τις δουλειές. Στο τέλος τώρα πια είναι εκτός παιδιάς. Σόφαρε και ο κόσμος τι τρώει, τι νόμισες τρώει ο κόσμος, πίτουρα και δεν κατάλαβε τι υποστήριζε εκεί την ώρα ο κύριος Φλέσσας. Τα συμφέροντα όλων αυτών των ανθρώπων οι οποίοι γύριζαν με τη Σαμσονάιτα από το Πολωνάκι μέχρι το Μαξίμου και έπαιρναν τις δουλειές. Σε παρακαλώ τώρα. Λοιπόν, ωραίος είναι, ο άνθρωπος έχει γνώσεις, είναι φανερό ότι. Αυτό είναι όμως οι πιο επικίνδυνοι άνθρωποι. Διότι η λαϊκή δεξιά είναι πιο άγαρμπη. Ενώ οι επιστήμονες φιλελεύθεροι είναι πολύ πιο επικίνδυνοι. Ωρεοποιούν τα πράγματα, έχουν να σου παρουσιάσουν μοντέλα, μιλάνε επί ώρες, λένε ότι παπάρα μπορεί να βάλει ο νους στον ανθρώπου. Δεν τους ενδιαφέρει καθόλου, αγόρι μου, το πώς θα επιβιώσουν οι άνθρωποι. Αυτούς τους ενδιαφέρει να γυρνάνε με τις αμαξάρες τους, να έχουν τις βιλάρες τους, να πηγαίνουν με τις καφάρες τους,
να συναθρίζονται στους ίδιους τόπους, στις ίδιες μαρίνες. Και να δηλώνουν εκ των υστέρων ότι δουλεύουν 16, 18 και 20 ώρες την ημέρα. Και 18 και 20 ώρες την ημέρα. Αυτό πολύ έτσι. Με εντυπωσίες. Τι να κάνουμε. Ο καθένας έχει τους φίλους του. Επιλέγει τις παρέες του. Έτσι είναι η ζωή. Αλλά τον βγάλατε όμως. Και εμένα με συγκινεί το γεγονός ότι ακούγονται όλες οι φωνές. Βέβαια, τι συζητάς τώρα. Έτσι είναι. Για να κρίνονται. Διότι στην κρίση του κόσμου μπαίνουν οι φωνές. Εάν ο κόσμος δεν δει τις φωνές, δεν τις ακούσει, δεν δει τα πρόσωπα, τις συμπεριφορές, δεν μπορεί να καταλάβει. Έτσι είναι. Και ο Λαβάνος είναι ένας ευκατάστατος άνθρωπος. Και είναι αρκετά πλούσιος. Από τις πλουσιότερες οικογένειες. Αλλά έχει διαλέξει άλλο δρόμο. Και ξέρεις γιατί τον τιμάει αυτό τον Αλαβάνο. Διότι όταν είσαι στην τάξη σου και δεν μπορείς να πας πουθενά αλλού και είσαι προλετάριος και είσαι μέσα στην πείνα μαζί με τους πεινασμένους. Όταν λοιπόν δεν έχεις δικαίωμα είναι επιλογής. Ο δρόμος σου. Έτσι. Γιατί δεν έχεις δικαίωμα επιλογής. Όταν όμως είσαι Αλαβάνος και θα μπορούσες να γυρνάς με τις Bentley και να μην γνωρίζεις καν ποιοι είναι οι άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ και οι συνιστώσεις και επιλέγεις να είσαι με αυτούς. Εγώ το θεωρώ πολύ πιο ηρωικό αυτό και πολύ πιο σημαντικό. Και εν πάση περιπτώσει είναι συνειδητό. Και το λέω επανειλημμένα για την ιστορία του Μπερλίνγκουερ που ήταν ένας από τους 10 πλουσιότερους Ιταλούς. Δεν το καταλαβαίνει αυτό. Δεν πειράζει, αλλά κάποτε πρέπει να φύγουμε από την θεωρία ότι αριστερός είναι ο μόνο αριστερός είναι ο σωστός και αριστερός είναι όποιος φοράει το αμπέχονο. Έτσι. Δεν είναι έτσι. Έτσι πάμε. Συμφωνούμε απόλυτα σε αυτό. Ο Καρλ Μάρξ δεν ήταν πτωχός. Όχι, αλλά τον ζούσε ο Έγκελς. Και ο Τσεγεβάρα δεν ήταν πτωχός επίσης. Επίσης. Ήταν από πολύ πλούσια οικογένεια. Ο Κάρμαξ ήταν χαιρός γιατί είχε χρηματοδότη τον φίλο του, κατάλαβες. Εντάξει. Αυτά, η συμπεριφορά σου καθορίζει τη θέση σου στον χώρο. Ούτε η ενδυματολογική σου επιλογή, ούτε το, με τι ποδήλατο κυκλοφορείς, ούτε τι σακάκι φοράς. Και απεχθανόταν και τον γαμπρό του έτσι πάρα πολύ, τον Λαφάρνγκ. Ο οποίος λίγο πριν αυτοκτονήσει πέρασε από ένα πυλοποιόν και αγόρασε ένα πολύ ωραίο καπέλο, το οποίο δεν το φόρεσε ποτέ. Τώρα με πάσε σε σκι. Όχι, γιατί ο Καρλ Μάρξ πάντοτε συγκινεί. Ποιος είσαι ο Χέμινγκουεϊ. Πες μου να καταλάβω. Γιατί προσπαθώ να καταλάβω τι γίνεται. Πολύ, τώρα το πρόγραμμα. Πολύ καλή εκπομπή έκανε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Έκανα μία. Άλλη μια μέτρια εκπομπή στη ζωή μου. Ήτανε. Γιατί δεν έκανα ποτέ δεν με έχει αφήσει να κάνω αυτό που θέλω. Ήταν αναγκαία, ήταν δημοκρατικά αναγκαία. Εγώ θέλω τον Παπαθανασίου, το βαν, τις κάμερες. Το φαίνω κρανιδιώτη, τον είδες λίγο χαμηλό τον ανοθάες. Πιο χαμηλό από αυτό το οποίο μας έχει συνηθίσει. Όχι, ήταν η μέρα του τέτοια. Α. Είναι με το φεγγάριο το φαΐλο. Τον είδα. Κοίταξε, επειδή έχει και λίγο τσαμπουκά μέσα του. Ναι, δεν τον είδα αυτόν όμως όλο τον τσαμπουκά. Εάν τον εκνευρίσει κανένα βλάκα. Αυτό φοβήθηκε τον Πετινάκη δίπλα. Όχι, δεν φοβήθηκε τον Πετινάκη. Φοβήθηκε τον τρόπο που έγινε. Πιστεύω ότι ο Κρανιδιώτης δεν ήταν τη άποψη. Λες να έχει το μυαλό, να έχει καταλάβει ότι. Έχει περισσότερο ξέφυγε, ναι. Μυαλό. Είχε περισσότερο μυαλό. Εγώ είδα και ένα φάξ που. Μάλλον ένα email θες, που απευθύνεται στην κορυφή της πυραμίδας, αν θέλετε να πέσει η Βαστίλη, ξαναπράτε το Σίμω να μιλήσει. Διότι ο Κεδίκογλου θα μπορούσε να πει επικοινωνιακά ο Σίμος ο Κεδίκογλου είχε την εμπειρία. Έβαλε και το Q για να μην το χάσει και τη λέξη. Είχε την εμπειρία να κάνει ένα κείμενο σεμνό και να πει ότι παιδιά, κλείνουμε τη σφικοφολιά, να διώξουμε τις σφίκες μας, τις δεξιές και τις πασογικές. Για να μείνουν πραγματικά εργαζόμενοι που θα υπηρετούν τον λαό και βάζουμε και μια επιτροπή υπερκομματική, υπερκοινωνική, όχι υπερκομματική. Τα κόμματα είναι κακοποιοί πλέον, έχουν γεμίσει κακοποιούς. Υπερκοινωνική, η οποία θα αποτελείται από δασκάλους, παιδαγωγούς, δικαστές, προλετάριους. Όχι, το γρήβα, το ψυχίατρο. Οι οποίοι θα εγγυώνται το αδιάβλητο και θα εγγυώνται την ελευθερία του μέσου. Να λειτουργήσει με μοντέλα BBC, να μην υπηρετεί κόμματα. Να δώσουμε. Ήρωας θα γινόταν ο Σαμαράς. Ήρωας θα γινόταν. Σήμερα θα είχαμε διαδηλώσει έξω από το Μαξίμου υπέρ του Μαξίμου, όπως γίνεται έξω από την ΕΡΤ. Κατόρθωσαν λοιπόν μια τεράστια ευκαιρία επικοινωνιακά που είχαν να την μετατρέψουν σε θρίαμβο για αυτούς. Ναι, από θύματα γιατί να γίνουν θύτες. Γιατί βιάστηκαν. Κοίταξε, πιστεύω. Κάποιος πίστεψε ότι πρέπει να γίνουν εκλογές. Όχι. Τον πείσαν τον Σαμαρά ότι πρέπει να πάει για εκλογές. Όχι. Δεν διαρωτάσαμε εξής. Πιστεύω ότι φταίει μόνο η Τρόικα. Απέτησαν εδώ και τώρα απολυμμένος.
Και επειδή δεν ικανοποιείται το νούμερο που απέκτησα, προκειμένου να μην έρθει δόση, σου λέει κάνει αυτή τη κίνηση, θα τους προσλάβουμε πάλι. Σου αρκεί πραγματικά αυτό το επιχείρημα. Πρόσεχε, αυτό το επιχείρημα δείχνει ότι είπε ο Σεραφή με εντόπισε αμέσως ο Φιδανίδης θες το πρόβλημα. Είπε αμέσως, μπήκε στην καρδιά του προβλήματος όσο οφείλει να κάνει ο κάθε δημοσιογράφος. Δεν πας να κάνεις μια τέτοια αλλαγή χωρίς να το έχεις έτοιμο. Χωρίς να το έχεις σχεδιάσει με τόσο άγαρμο τρόπο. Εκτός και έχεις την λύση στην επόμενη εβδομάδα, το κάνεις τόσο εντυπωσιακά, βγαίνουν οι άλλοι να εκτεθούν, να σου πούν βασίστα και εσύ παρουσιάζεις τη λύση την άλλη εβδομάδα και εμφανίζεις μια άλλη ΕΡΤ. Δεν το έχουν. Γι' αυτό λένε σε δύο μήνες. Για να τους δοθεί χρόνος να σκεφτούν το μεταξύ. Τους πήρε την κατοχήρωση του χρονοδικαίου. Και επειδή άκουσα και για έναν συνταγματολόγο που θέλουν να βάλουν επικεφαλής και κάτι άλλο, κάτι ερμαφρόδιτα άτομα τα οποία εγώ γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Τον Αλεβιζάτο εννοείς. Δεν το λέω για τον Αλεβιζάτο μόνο. Άτομα τα οποία δεν έχουν σχέση με το μέσο. Με το επάγγελμα, ναι. Με το μέσον. Το μέσον, το ίδρυμα, δεν ξέρουν τι είναι καλώδιο. Θα πάω να ασχοληθούν με την ΕΡΤ. Ο άνθρωπος που θα μπει εκεί πέρα πρέπει να είναι πολεμική μηχανή. Να πει ότι εγώ αυτό το πράγμα το παίρνω και το κάνω να λειτουργεί, να πάλεται. Ποιος το κάνει, ο δικηγόρος, ο γιατρός, ο συνταγματολόγος? Είμαστε καλά, έχουμε τρελαθεί εντελώς? Αυτά τα μοντέλα τέλειωσαν για την Ελλάδα. Δεν έχει την πολυτέλεια η οικονομία της. Μοντέλο, ξέρεις ποιο είναι? Αυτό που κάνουμε εδώ πέρα όλοι οι εργαζόμενοι. Πήραμε τους τοίχους και κάναμε με μηδέν έσοδα κάτι το οποίο πάλεται, παίζει, σήκωσε πάνω του όλη την ΕΡΤ. Ναι, ιού. Λοιπόν. Ξέρεις, δεν το πολύ λένε κιόλας. Εγώ είμαι περήφανος για αυτό που συνέβη. Το Zoogla.gr και ο τηλεοπτικός σταθμός μας σήκωσαν πάνω αυτή την ιστορία. Γιατί έλεγαν μετά δίδουν, ξέρεις, εκείνο δεν πούμε. Δεν λεπτομέρειες, θα πούμε μετά αυτά. Όχι. Θα τα πούμε μετά τον πόλεμο αυτά. Λάμε, λυπεί πολύ ότι όλοι πίεζαν. Έμαθα από τον Μάνο τον Ιφλή τι έγινε. Είχε πάει πάνω και έγινε έξαλλος ο Μάνος, γιατί είναι και πρώην άνθρωπός μας και συνεργάτης μας. Τώρα δουλεύει στη Real, δεν έχει σημασία. Και πήγαιναν όλοι και απαιτούσαν να μπει στο σηματάκι της ΕΡΤ ότι είναι και το δικό μου blog, το δικό μου τέτοιο που μεταδίδει, το δικό μου. Ρε εσύ, κάτσε, δεν πάμε να εκμεταλλευτούμε. Το Zoogla.gr βγάλτε το από πάνω. Εγώ γιατί δεν πήρα τηλέφωνο να το πω ποτέ. Δεν το θέλουμε ούτε να φαίνεται. Τώρα γίνεται ένας πόλεμος. Το τι κάνει ο καθένας θα κριθεί από τον κόσμο, δεν χρειάζεται, αφού ανοίγουν όλοι το ίντερνετ και στο μετά αφού τελειώσουν τα 3W.dot και τα υπόλοιπα, βλέπουν που μπορούν να δουν. Δεν χρειάζεται να βγαίνεις ή να φωνάζεις εγώ τα δείχνω όλα. Ποιος έδειχνε τις πλατείες συντάγματος μέχρι σήμερα? Λοιπόν. Ποιος κυνήγησε την είδηση μέσα από την τηλεόραση τη web? Ποιος πίστεψε σε αυτό το εργαλείο? 2-3. 2-3 κορόιδα εδώ πέρα και ο αρχιέρεας απέναντι εκεί που τα... Ποιος είναι? Ο άνθρωπος εκεί που βλέπεις. Που προσπαθεί να τους δώσει σάρκα και οστά, αλλά τηλεοπτική σάρκα. Λοιπόν, τώρα ανοίγει στις 2 και η τηλεόραση. Αυτό ότι γεμίζουν περισσότερες ώρες στο Zoom... Αναπαραγωγή του δελτίου, της ΕΡΤ. Όχι μόνο, και όλη η παραγωγή η οποία θα στηρίζει αυτό που γίνεται. Και πλέον δεν έχουμε αναπαραγωγή του προγράμματος της ΕΡΤ. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας κανονικά και ορθόδοξα. Απλά μεταφέρουμε αυτό το οποίο συμβαίνει εκεί. Και αυτό είναι το ρεπορτάζ. Είναι η τέταρτη μέρα πια. Δεν είναι η τέταρτη μέρα. Ίσως να είναι η αρχή πολλών ημερών και εξελίξεων για ό,τι πραγματικά θα συμβεί. Εγώ δεν θεωρώ ότι πάμε σε εκλογές. Ούτε. Γιατί οι εκλογές κοστίζουν και οι επίτροποι. Στο πάγκο το βράδυ και το έλεγα στο ραδιόφωνο. Δεν θα ψηφίσουμε στις 14, αλλά το 14. Ναι, και δεν το επιτρέπουν αυτό. Ο μόνος που μπορεί να ανατρέψει τα πάντα και δεν το έχει πιστέψει είναι το μεγάλο βουβάλι που λέγεται λαός. Έχει μία δύναμη στην οποία δεν έχει πιστέψει. Μπορεί να ανατρέψει τους όλοι οι Ρεν, της Μέρκελ, τον Σαμαρά, τον Παπανδρέο, τον Καραμαλή, τους πάντες για να τους δώσει και την πραγματική τους υπόσταση. Γιατί πηγαίνουν έξω και δεν τους υπολογίζουν. Τους συμπεριφέρονται σαν Φιλιππινέζους. Έρχονται μέσα και προσπαθούν να αποκτήσουν υπόσταση. Αλλά ο άλλος που πεινάει δεν μπορεί να σε δει σαν πρωθυπουργό. Γιατί δεν του δίνεις τίποτα πια. Δεν του δίνεις τα φαρμακά του. Δεν του δίνεις το φαγητό του. Δεν του δίνεις το σχολείο του παιδιού του. Δεν του δίνεις τίποτα. Δεν του αποδίδεις ούτε τη δικαιοσύνη του. Και έρχεσαι να επιβάλλεις τους όρους σου, δεν είσαι πρωθυπουργός. Είσαι οικογενειάρχης όταν δεν μπορείς να ταΐσεις τα παιδιά σου? Όχι. Όχι.
Όταν λοιπόν έχεις εγκαταλείψει, όχι. Μα και αν δεν έχεις να τα ταΐσεις και είσαι φτωχός, υπάρχει αλληλεγγύη και αγάπη αν κάνεις και προσπαθείς αυτό που πρέπει. Και αν όμως έχεις παρατήσει την οικογένεια και γυρνάς στις λέσχες, στα μπορτέλα και στα κλαμπ και οι άλλοι πεινάνε πίσω, σε υπολογίζουν πλέον στην ομάδα? Όχι. Ούτε για 2-48 ώρα, δεν ανησυχείς. Αυτό έχει γίνει. Δεν πάνε να γυρνάνε όλα τα ευρωπαϊκά μπορντέλα αυτοί οι κύριοι. Δεν πάνε να τριγυρνάνε σε όλα τα κλαμπ, τα ανοιχτά και τα κλειστά, από τη Λέσχη Μπίντεμπεργκ μέχρι το τελευταίο κλαμπ στο Βερολίνο. Δεν τους μαζέψανε φέτος, τους καλέσανε. Πώς τους καλέσανε? Μόνο. Ένα δημοσιογράφο και τον επιχειρηματία, τον γνωστό. Οι παλιοί που πηγαίνουν. Ναι, θέλω να πω δηλαδή ότι κάτι πρέπει να συμβαίνει για να αισθάνεται ο λαός ότι υπάρχει δημοκρατία. Δημοκρατία έχουμε, δεν έχουμε χούντα. Αλλά τι δημοκρατία έχουμε για τα σκουπίδια? Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Δεν είναι και χούντα όμως. Και πρέπει να το κατανοήσουμε για να σταματήσουμε. Είναι εύκολα να κατηγορούσαν τον Ερντογάν. Πόσο εύκολα και ευχαριστιόντουσαν κιόλας για αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία και με τη δημοκρατία στον Ερντογάν. Μέσα σε 4-24 ώρα του ήρθε στο κεφάλι. 4-24 ώρα περάσανε μόνο. Ποια είναι η διαφορά δηλαδή στην ουσία, στην ποιότητα της δημοκρατίας, για πες μου? Κοίταξε, ο Ερντογάν φώναξε τους στασιαστές. Μόνο που εκεί ήταν λίγο περισσότεροι και λίγο πιο μαγκιόροι, έτσι. Ο Ερντογάν κατέστησε ομοτράπεζος τους επικεφαλείς της εξέγερσης. Τους έφερε σε ένα τραπέζι. Τους έφερε σε ένα τραπέζι. Όταν είσαι Ανατολίτης μπορεί να τα κάνεις. Αξιόλογο με αυτήν. Ο Σαμαράς δεν είναι Ανατολίτης, είναι Καλαματιανός. Το βαθύ κράτος των Τούρκων είναι η ανατολίτικη ψυχή τους. Τους έβαλε στο ίδιο τραπέζι. Γιατί κατάλαβε ότι από εκεί και πέρα είχε φτάσει στην κόκκινη γραμμή. Εδώ μετατοπίζουμε κάθε εβδομάδα την κόκκινη γραμμή. Άλλα δεν θα σας πάρουμε, άλλον ένα μισθό τον επόμενο μήνα. Δεν πρόκειται να σας ξαναγγίξουμε, πάει και η περίθαλψη ιατροφαρμακευτική. Δεν πρόκειται να πάθετε άλλη ζημιά, άλλο τόσο κάτω βασικός μισθός. Έτσι. Ναι, έτσι. Γι' αυτό μην δείξετε ότι είστε λαός που έμεινε 400 χρόνια κάτω από τους Τούρκους. Μην το κάνετε αυτό το πράγμα. Βγείτε στους δρόμους ειρηνικά, όμορφα, δυναμικά. Βάλτε τον κόλο σας κάτω έξω από την έδρα. Και όταν σκάσουν 2 εκατομμύρια που δεν μετατοπίζονται από εκεί, πάει και ο Λιρέν, πάει και η Μέρκελ, πάει και το χρέος. Θα το καταπιούν το χρέος αυτό των 300 τόσων δισεκατομμυρίων. Θα θυμηθούν κάτι άλλα χρέη και θα... Πες στον κόσμο ότι αυτό το ποσό είναι τρομακτικά μικρό για τις τσέπες αυτών των θηρίων και ότι θα μπορούσαν να το έχουν λύσει σε δευτερόλεπτα, αλλά πήραν την Ελλαδίτσα σαν ένα ποντίκι, την έβαλαν μέσα στο εργαστήριο των δοκιμών τους και το πειραματικό εργαστήριο και άρχισαν να ταλαιπωρούν 11 εκατομμύρια ψυχές μόνο και μόνο για να λειτουργήσει αυτό διδακτικά προς τους υπόλοιπους μεγαλύτερους λαούς που δεν θα ήθελαν να τους υποστούν ποτέ προσγνώση και παραδειγματισμό. Αυτό είναι το θέμα. Για να ξέρω τι θα κάνουν την Ιταλία την κακομοίρα. Λοιπόν, δεν θα πω καλό Σαββατοκύριακο, γιατί τώρα πια δεν υπάρχει λόγος να χωρίζουμε τη βδομάδα σε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή και Σαββατοκύριακο. Δεν είναι weekend αυτό. Είναι ημέρες δράσης, λειτουργίας, εργασίας και βαθύτατης περισυλλογής για αυτό που συμβαίνει γύρω μας. Ευθύνη για τα παιδιά μας δεν θα έχουμε τόσο αν δεν μπορούμε να τα ταΐσουμε αύριο λόγω του μισθού μας. Αλλά εάν δεν σκεφτήκαμε τι συμβαίνει και δεν συμμετείχαμε σε αυτό που συμβαίνει. Αυτό είναι πιο σημαντικό, πιο σοβαρό. Δημοκρατία είναι η συμμετοχή, τα άλλα είναι παραμύθια όλα. Αυτά ήθελα να πω. Λοιπόν, συνεχίζεται το πρόγραμμα. Καλό απόγευμα, λοιπόν.